σήμερα το βιντεάκι είναι trip vlog και καλώς ορίσατε στο κανάλι μου. Μην ξέχασετε να κάνετε subscribe γιατί έχω πολλά να σας πω για αυτή την πτήση. Λοιπόν, πρώτον και κύριον είναι ότι μπορούσαμε σαν τους πελούς. Επέτουσαμε 2 και 5 και στο αεροδρόμιο φτάσαμε 1 και 4. Μπορούσαμε να κάνουμε check-in, να περάσουμε, να κάνουμε, να φτιάσουμε και καταφέραμε να κοιμάσαι στο αεροπλάνο. Λοιπόν, πρώτη φορά ταξιδεύουμε με τη μικρούλα μας, Αγκάβη. Ναι, με τη μικρούλα μας. Ευτυχώς κοιμάται προς το παρόν, πάμε καλά. Λοιπόν, και θα πάμε Αθήνα και από Αθήνα θα φτάσουμε να ξαναφύγουμε για να πάμε Κρήτη. Οπότε, ναι, αυτά. Και έχουμε φτάσει στην Κρήτη. Τα έχουμε καταφέρει. Περιμένουμε τις βαλίτσες μας. Και... Έτη βαλίτσα, έτη. Είδες τι? Και έχουν έρθει όλες αυτή τη φορά γιατί είχαμε και πρόβλημα την προηγούμενη φορά, την τελευταία φορά που ήρθαμε. Αφήκαμε στην Αθήνα τη μια και ήταν η δική μου. Και πρέπει να περιμένουμε 24 ώρες και να έρθει, αλλά τώρα ήρθαν όλες και κατευθυνόμαστε για το σπίτι. Καλημέρα. Day 2. Λοιπόν, χθες δεν ευκάλαμε πολλά πλάνα γιατί ήρθαμε, μπορούσαμε πάρα πολλά, γενικά ήταν μεγάλο το άγχος με έναν μωρό, αλλά εντάξει νομίζω που ήταν η πρώτη φορά. Νομίζω αν το ξανακάνω πολλές φορές θα είναι πιο εντάξει. Και εντάξει, το μόνο που κάναμε χθες, ήρθαμε σπίτι στα πεθερικά μου και λόγω του ότι ήταν Τσικνοπέμπτη, ψήσανε και ξέρω εγώ κρατικά, φάγαμε και μετά ύπνο. Σήμερα έχει διάφορες δουλειές που πρέπει να κάνουμε, οπότε ναι, μείνετε συντονισμένοι γιατί θα σας δείξω τη μέρα μου σήμερα. Επί αεροδρομίων, έπιασα τους γονείς μου και τις κουμπάρες μου και πήγαμε σπίτι, είχαμε ένα ραντεβού στο χτήμα που θα γίνει η βάφτιση το καλοκαίρι για να κλείσουμε έτσι και τη βάφτιση επειδή μας κάνει ο γάμος. Και μετά, όπως βλέπετε σε αυτά τα πλάνα, ήταν το ραντεβού μου για τον ηφικό μου. Στον κουμπάρο μας, Νίκο Αλεξάκη, Νίκ Άλεξ, στο κατάστημα του. Και δοκιμάζω το υπέροχο μου νηφικό, κάνουμε τις αλλαγές μας και ετοιμαζόμαστε για το γάμο. Για πες μας τι είναι αυτό. Καλαμάρις και σάκο. Έτοιμες παιδιά, είμαστε έτοιμες? Ναι. Και είμαστε στην τρίτη μέρα, Σάββατο, ημέρα του πρόγραμμου, του pre-wedding party και θα δείχνω λίγο πώς θα είναι η διακόσμηση του κέντρου. Επίαμε έτσι και κάναμε τη λίγο και θα την τακτοποιήσουν οι σερβιτόροι. Ετοιμαζόμαστε. Τι άλλο θέλω βρε παιδιά, τι άλλο θέλω. Γίνεται να είναι κάθε μέρα έτσι, να με βάφουνε, να με χτενίζουνε, να ντύνομαι μόνο. Και να σε δίνουν.
σπίτι. Έχω βγάλει τον κότσο γιατί έχω πονέσει το κεφάλι μου υπερβολικά. Oh my god. Λοιπόν, πέρασαμε ωραία, ήταν πολύ ωραία. Έχουμε κάποια πλάνα που έχετε δει ήδη. Φύγαμε όμως και πήγαμε και λίγο κλαπάκι, έτσι για μια ωρίτσα. Και γυρίσαμε σπίτι, η ώρα νομίζω είναι 6 παρά 10. Και νομίζω πως είμαι απλά θα ξαπλάρω, ούτε που με νοιάζει. Και θα ξυπνήσω αύριο να μπω ολόκληρη στο μπάνιο. Συνεχίζουμε, πάμε για την επόμενη μέρα. Καλημέρα. Και κάπως έτσι ξύπνησα γιατί δεν είχε chance να ξεβαφτώ. Πάμε να ξεβαφτούμε. Ότι άρεσε μου αρκετά το βάψιμο, μπορώ να πω. Και έχω και ψευτή πλευρίδα πάνω μου. Πάμε να βγουν όλα, μπορώ άλλο.
έχει πολλά πάρτι, έχει πολύ καιρό να πω καρναβάλια κάπου. Αλήθεια. Λοιπόν, τελευταίο βράδυ στο Ηράκλειο. Και ναι, έχει πάρτι γενικά παντού. Πήραν τα καρναβάλια. Και ναι, αυτά. Και τώρα πάμε να πιούμε ένα καφεδάκι και να φάμε κανένα γλυκάκι. Γιατί επιζελούν τα φάλε μας, αλλά δεν θέλουμε φαΐ. Βασικά θέλω και φαΐ και γλυκό. Εσύ? Εγώ θέλω πρώτα φαΐ και μετά γλυκό. Δέχομαι. Και έχουμε επιστρέψει Κύπρο. Περάσαμε αρκετά όμορφα, μπορώ να πω. Ήταν έναν τετραήμερο αρκετά κουραστικό, διότι είναι να χαλαρώσουμε, δεν χαλαρώσαμε. Εκτός που τα βουριστρα που είχαμε και με έναν μωρό, λίγο αυτό να ξεκουραστούμε. Αλλά ήταν ωραία, εξεφύγαμε λίγο από τη ρουτίνα μας, ήταν ότι έπρεπε νομίζω. Αυτά, έχει γίνει ο πρόγραμμος και μείνετε συντονισμένοι γιατί ακολουθεί ο γάμος. Λοιπόν, αν μας αρέσει το βίντεο εννοείται κάνουμε like, subscribe στο κανάλι μου και αυτά από εμένα. Θα τα πούμε σε επόμενο βιντεάκι.